Θα το βγάλω. Τι θες να δεις ρε χαμένε, τραβάω. Αν τραβάς πέντε. Τι θες ρε μα, τι είναι ρε μαλάκα. Νιονιό, πες τίποτε. Δεν μ' πείτε. Έρχεται άρχοντα. Αμογελάς την κάμερα. Είπες ότι είσαι από τις 4 εδώ. Το γεγονός ότι δεν παλεύετε οφείλεται μόνο στη δουλειά. Και οφείλεται και στο Σίμω. Για όλα αυτά είναι ήμουν, ναι. Εσύ? Κάμε σέταγμα. Τι παλεύεις? Προσπαθώ, αλλά λίγο δύσκολο. Εδώ ήταν και οι γυναίκες βλέπουμε. Όπου είναι και πολλές. Ο Μάνος έχει μείνει με το στόμα ανοιχτό, Πλάκα μου κάνει.